Και θα αλλάξουμε θέμα. Μία 16χρονη συνελήφθη για απόπειρα δολοφονίας μιας 19χρονης έξω από κατάστημα νυχτερινής διασκέδασης στον Πειραιά, έπειτα από επίθεση με μαχαίρι. Και το θύμα Αντζικούκη νοσηλεύεται, αλλά στα χέρια της ελληνικής αστυνομίας είναι και ο 20χρονος σύντροφός της, ο οποίος εξετάζεται και ερευνάται για συνέργεια στην απόπειρα. Αντριάννα, όλα συνέβησαν εχθές τα ξημερώματα έξω από γνωστό κέντρο διασκέδασης στην περιοχή του ΣΕΦ, όπου βρισκόταν το ζευγάρι 16χρονη με τον 20χρονο σύντροφό της. Στο σημείο βρισκόταν και μία 20χρονη. Όταν η 16χρονη θεώρησε πως η 19χρονη προσπαθούσε να προσεγγίσει τον 20χρονο σύντροφό της, τότε δεν δίστασε να βγάλει μαχαίρι και να την τραυματίσει πολύ σοβαρά, μπροστά μάλιστα σε μία παρέα 10 ατόμων. Ο 20χρονος όχι μόνο δεν προσπάθησε να αποτρέψει τη σύντροφό του, παρά τη βοήθησε στο να μαζέψουν το όπλο με το οποίο είχε τραυματίσει την 19χρονη και στη συνέχεια τη βοήθησε να διαφύγουν. Στα χέρια της αστυνομίας ήρθε και βιντεοληπτικό υλικό από κινητό, το οποίο αποτυπώνει τη στιγμή της επίθεσης. Η 16χρονη αναγνωρίστηκε από το προφίλ της στα social media, ενώ ο 20χρονος εντοπίστηκε το ίδιο πρωινό από αστυνομικούς στο Τζάνιο νοσοκομείο, όπου βρισκόταν για αναφερόμενο ξυλοδαρμό. Και όταν προέκυψε η εμπλοκή του στην πρώτη υπόθεση, τότε συνελήφθη. Αξίζει να σημειωθεί ότι ο 20χρονος ήταν κατηγορούμενος στην υπόθεση ανθρωποκτονίας του Γιώργου Λιγκερίδη, ο οποίος ήταν με περιοριστικούς όρους ελεύθερος. Και οι δύο μετέβησαν στο αστυνομικό τμήμα Πειραιά μαζί με τον δικηγόρο τους, ενώ έχει συλληφθεί και ο γονέας της 16χρονης για παραμέληση εποπτείας. Οι κατηγορίες που βαραίνουν την 16χρονη είναι απόπειρα ανθρωποκτονίας και παράβαση του νόμου περί όπλων, ενώ ο 20χρονος κατηγορείται για συνέργεια. Και να σημειώσουμε στο τέλος ότι οι συλληφθέντες οδηγήθηκαν στον εισαγγελέα πρωτοδικών Πειραιά. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ένοχος για διαφθορά κρίθηκε ο γερουσιαστής του Νιου Τζέρσι, Μπομπ Μενέντες, με την καταδίκη να ολοκληρώνει με αυτόν τον τρόπο, Αθηνά Κοροβέση, την δραματική πτώση του άλλοτε ισχυρού δημοκρατικού νομοθέτη. Να πούμε πως ο Μπομπ Μενέντες καταδικάστηκε από Ομοσπονδιακό Δικαστήριο του Μανχάταν και για τις 16 ποινικές κατηγορίες που αντιμετώπιζε για διαφθορά. Οι ένορκοι συσκέφθηκαν για περισσότερες από 12 ώρες επί 3 ημέρες προτού καταλήξουν στην ετυμηγορία, σε μια δίκη που διήρκησε 9 εβδομάδες, να πούμε. Ο Μενέντες, 70 ετών, είχε δηλώσει αθώος και για τις 16 ποινικές κατηγορίες, μεταξύ των οποίων δωροδοκία, δράση ως ξένος πράκτορας και παρεμπόδιση της δικαιοσύνης. Μιλώντας σε δημοσιογράφους μετά την καταδίκη του, είπε ότι θα ασκήσει έφεση, ενώ δεν απάντησε στο αν θα παραιτηθεί από τη γερουσία. Εάν δεν το κάνει, η γερουσία θα πρέπει να ψηφίσει για την αποπομπή του, σύμφωνα με τον κυβερνήτη του Νιου Τζέρσι, Φιλ Μέρφι. Ήδη οι γερουσιαστές, να σου πω, τον καλούν να παραιτηθεί. Ο Μενέντες διεκδικεί όμως ως ανεξάρτητος την επανεκλογή του τον Νοέμβριο, η οποία μοιάζει πλέον αβέβαιη. Και να πούμε πως η δίκη επικεντρώθηκε σε αυτό που οι ομοσπονδιακοί εισαγγελείς αποκάλεσαν αλληλοεπικαλεπτόμενα σχέδια δωροδοκίας, τα οποία ο γερουσιαστής και η σύζυγός του δέχθηκαν εκατοντάδες χιλιάδες δολάρια σε μετρητά ράβδος χρυσού και πληρωμές αυτοκινήτων και υποθηκών από 3 επιχειρηματίες που ήθελαν τη βοήθειά του. Σε αντάλλαγμα για τις δωροδοκίες, ο Μενέντες βοήθησε να κατευθυνθούν δισεκατομμύρια δολάρια σε αμερικανική βοήθεια στην Αίγυπτο, όπου ο ένας από τους 3 επιχειρηματίες είχε δεσμούς με κυβερνητικούς αξιωματούχους. Τον περασμένο Σεπτέμβριο είχε παραιτηθεί μάλιστα ο Μενέντες από πρόεδρος της Σημαίνουσας Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων της Αμερικανικής Γερουσίας μετά την απαγγελία των κατηγοριών, Ανδριάννα. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Απόλυτος κυρίαρχος στους Ρεπουμπλικάνους δείχνει ο Ντόναλντ Τραμπ, ο οποίος έλαβε και επίσημα το χρήσμα του κόμματος στο συνέδριο το οποίο έγινε στο Μιλουόκι. Ο πρώην πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών εμφανίστηκε με γάζα στο αυτί και υψωμένη τη γροθιά του, ενώ ήταν να εμφανίζει η συγκίνησή του. Την ίδια ώρα ο Τζο Μπάιντεν παραδέχονταν πως ήταν λάθος που είχε βάλει τον Τραμπ στο στόχαστρο. United States, Donald J. Trump. Με το παράσημο του επιζώντα της δολοφονικής επίθεσης εναντίον του, ο Ντόναλντ Τραμπ μπαίνει στο χώρο του συνεδρίου των Ρεπουμπλικανών και υψώνει τη γροθιά του, όπως έκανε και λίγα δευτερόλεπτα μετά την απόπειρα δολοφονίας εναντίον του. Και προκαλεί ρίγη συγκίνηση στο κοινό, ενώ ακούγεται το τραγούδι «Είμαι υπερήφανος που είμαι Αμερικανός». Χιλιάδες σύνεδροι τον αποθεώνουν, ενώ οι κάμερες στρέφονται στο γιο του, που δακρυσμένος υποδέχεται τον υποψήφιο πρόεδρο πατέρα του.
Ο Ντόναλντ Τραμπ παίρνει τη θέση του δίπλα στο J.D. Vance, τον υποψήφιο αντιπρόεδρό του. Τον επέλεξε μεταξύ 3 υποψηφίων και του το είπε μόλις 20 λεπτά πριν την επίσημη ανακοίνωση. 20 minutes before it's announced, you got all these guys and they're sitting around waiting by the phone. Literally, that is what happened. Literally. The way this unfolded is really unprecedented. Donald Trump likes a good show. It's a confident pick, right? It's Donald Trump saying that he doesn't necessarily need to expand to the kind of Nikki Haley voters or suburban voters, but that he feels like he has enough. Νωρίτερα ο γιος του είχε δώσει και επίσημα το χρήσμα των Ρεπουμπλικανών για τις εκλογές του Νοεμβρίου στον πατέρα του. The Republican nominee for President of the United States of America. Το κλίμα μέσα στο συνέδριο των Ρεπουμπλικανών δείχνει ότι σχεδόν 3-24 ώρα μετά την απόπειρα δολοφονίας, ο Ντόναλντ Τραμπ είναι ξεκάθαρα ο κυρίαρχος του παιχνιδιού. The man is tough. He is tough and he'll fight for every American. We all can agree whether people like him or they don't like him. In light of what happened to him on Saturday, he has proven to be one tough SOB. Under President Trump, the American dream was alive and well. Under President Trump, there was hope. And we need that now more than ever. Στην απόπειρα δολοφονίας κατά του Τραμπ αναφέρθηκε και ο Τζο Μπάιντεν σε συνέντευξή του στο NBC, κάνοντας έκκληση για ενότητα, ενώ παραδέχτηκε ότι ήταν λάθος η έκφρασή του να μπει ο Τραμπ στο στόχαστρο. It was a mistake to use the word. I didn't say crosshairs. I meant bullseye. I meant focus on him. Focus on what he's doing. Focus on his policies. Focus on the number of lies he told in the debate. Σύμφωνα με το CNN, συνεχίζονται οι παρασκηνιακές κινήσεις μελών του Δημοκρατικού Κόμματος να εγκαταλείψει την κούρσα ο Μπάιντεν, παρότι δεν υπήρξαν επίσημες ανακοινώσεις μετά τα γεγονότα του Σαββάτου. 14 million people voted for me to be the nominee in the Democratic Party. Okay? I listen to them. Οι νίκες του Τραμπ όμως δεν σταμάτησαν στο συνέδριο των Ρεπουμπλικανών. Δικαστήριο απέρριψε την υπόθεση για τα διαβαθμισμένα απόρριτα έγγραφα που είχε κρύψει στην έπαυλή του στη Φλόριντα, με το Υπουργείο Δικαιοσύνης να ανακοινώνει ότι θα ασκήσει έφεση. Τις προτεραιότητες του στην Ευρωβουλή ανέδειξε ο Φρέντις Μπελέρης με συνέντευξή του στο πρώτο πρόγραμμα, λέγοντας ότι θα εστιάσει στα ανθρώπινα δικαιώματα, την κατάσταση του κράτους δικαίου στην Αλβανία και τους συμπολίτες του στη Χιμάρα. Από την πλευρά του, ο Πρωθυπουργός συναντήθηκε με την Πρόεδρο της Κυπριακής Βουλής και στο επίκεντρο βρέθηκαν οι εξέλιξεις στο Κυπριακό και οι πρωτοβουλίες για επανέναρξη των συνομιλιών. Πρώτη παρουσία του Φρέντι Μπελέρη με τη χρήση της πενθήμερης άδειας από τις αλβανικές φυλακές στην Ολομέλεια του Ευρωκοινοβουλίου. Μιλώντας στο πρώτο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας, ο Ευρωβουλευτής επανέλαβε ότι κατά τη διάρκεια της θητείας του θα αναδείξει τα σοβαρότατα κενά στον τομέα του κράτους δικαίου στην Αλβανία. Στη σημερινή Αλβανία, που είναι μια προσένταξη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν γίνεται δεκτό το δικαίωμα, το τεκμήριο της αθωότητας. Το δικαίωμα σου εκλέγει και εκλέγεστε, δεν γίνεται σεβαστή η βούληση και τα θέλω του χιμαριώτικου λαού και υπάρχει μια διαπλοκή της κυβέρνησης με το δικαστικό σύστημα, δηλαδή η δικαιοσύνη στην ουσία είναι εξαρτώμενη από την κυβέρνηση. Ο Φρέντι Μπελέρης, ο οποίος κατέθεσε αίτημα μείωσης της ποινής, επεσήμανε ότι υποστηρίζει την ένταξη της Αλβανίας στην Ένωση, αρκεί να σέβεται το ευρωπαϊκό κεκτημένο, ενώ υπογράμμισε ότι τα ζητήματα της ελληνικής εθνικής μειονότητας και δι της Χιμάρας θα αποτελέσουν προτεραιότητά του. Θα προσπαθήσω με τη δυνάμει μου για να πείσω τους συναδέλφους μου να υποστηρίξουν την Αλβανία, ώστε να γίνει μια πλήρης μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά σεβόμενοι το ευρωπαϊκό κεκτημένο, το κράτος δικαίου, το μάτι μου, τα αυτιά μου θα είναι και σε αυτούς. Και όπου θα μπορέσω να ρίξω τις προβολές πάνω σε αυτό το θέμα, να το αναδείξω και να εξαναγκάσω αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις, ώστε ένα κύριο ζήτημα ανθρωπίνων δικαιωμάτων, όπως είναι το πολιτισιακό, να λυθεί μια κοινή λογική και κοντά στην πραγματικότητα. Ο Φρέντι Μπελέρη συναντήθηκε σε φορτισμένο συγκινησιακά κλίμα με τον Μαργαρίτη Σχοινά. Συζητήσαμε τις προτεραιότητες του νέου πολιτικού κύκλου και τη σημασία του κράτους δικαίου σε όλες τις υποψήφιες για ένταξη χώρες. Ευρώπη ίσον ελευθερία.